Ο Σύλλογος λοιπόν Εκκλησιατών Αγκαδά ιδρύθηκε το 2015 με πρωτοβουλία απογόνων προσφύγων που εγκαταστάθηκαν στην περιοχή του Αγκαδά. Τα περισσότερα μέλη του Συλλόγου κατάγονται από το Κόλτερε, το Αηδίνιο, το Βαϊδύρι και το Χατζηλέρι της επαρχίας Μαγνησίας της Μικράς Ασίας, καθώς και από το Αξάρι και το Κυρκιτζέ της Εφέσου. Βασικός σκοπός του Συλλόγου είναι η διατήρηση, ανάπτυξη και διάδοση της πλούσιας πολιτιστικής κληρονομιάς των Εκκλησιατών. Μέσα από τις δράσεις του, ο Σύλλογος συμβάλλει ενεργά στη διαφύλαξη της μνήμης και των παραδόσεων των αλυσμών των πατρίδων, αποτελώντας ένα ζωντανό φορέα ιστορίας και πολιτισμού για την τοπική κοινωνία του Αγκαδά. Ενδεικτικά μόνο θα αναφέρουμε ότι συμμετείχε στην έκδοση του Δήμου Θεσσαλονίκης για τα 100 χρόνια μνήμης, παρουσιάζοντας γνήσια έγγραφα και πολύτιμα αντικείμενα και μίλια των εκκλησιατών προσφύγων. Παράλληλα, έχει εκπροσωπηθεί με ομιλία στη Βουλή των Ελλήνων, σε εκδήλωση αφιερωμένη στη γενοκτονία των Ελλήνων της Μικράς Ασίας, προβάλλοντας την ιστορική αλήθεια και τιμώντας τη μνήμη των θυμάτων. Σας ευχαριστούμε όλους που είστε εδώ σήμερα. Ένα από τα παλιά και ωραία έθιμα που έφεραν οι προγονείς μας από τις αλυσμόνικες πατρίδες είναι το έθιμο του Κλείδωνα. Το όνομα Κλείδωνας προέρχεται από το αρχαίο κλείδον και σημαίνει μαντεία και μαγεία. Τα μονοκοτυλίδωνα και τα δικοτυλίδωνα ανθίζουν στον κάμπο. Σαν το είχαν πει στο Κλείδωνα τα χείλη μας μαλάμουν. Θα ξεκινήσουμε με 2 τραγούδια από την χοροδία του Πολιστικού Συλλόγου Ηρακλείου με τον Σύλλογο Αιγινών, μαζί, σύμπραξη, όπου μάεστρος είναι ο Σάκης ο Δελιδάκης. Θα ακούσουμε το τραγούδι του Κλείδωνα. Δώστε μου τα χίλια με το μαγαριτάρι, να ανοίξω τον Κλείδωνα στα ίδια λιοντιχάρι. Ορίστε τα χίλια με το μαγαριτάρι, να ανοίξεις τον Κλείδωνα στα ίδια λιοντιχάρι. Ανοίγω τον Κλείδωνα, ανοίγω την καρδίτσα, να βάλω μέσα τον ορνό, να όνιασουν τα μήλα. Ανοίγω τον Κλείδωνα, στα ίδια λιοντιχάρι, απόψε φανερώνεται, ο γιος σου θα σε πάρει. Αΐωνα μου σε Παναγιά να σε τραγουδήσω, ρόδα και 30 φύλλα το γιούπι να γεμίσω, ρόδα και 30 φύλλα κάτι του παραδείσου, μάζεψε ο έρωτας και πλάσε το κορμί σου. Στη Σμύρνη, όπως και στην υπόλοιπη Ελλάδα, γινόταν η ημέρα του Αγιάννη του Φανιστή στις 24 Ιουνίου. Κατά το έθιμο αυτό, την παραμονή της γιορτής του Αγίου, άναβαν φωτιές σε όλους τους μαχαλάδες
με αποτέλεσμα να αναπαδιάζει όλος ο Ντουνιάς. Είναι ένα έθιμο ηλιολατρικό. Οι Φαντίνες, δηλαδή τα κορίτσια της Παντριάς, ξεκινούσαν πρωί-πρωί, αμίλητες όμως, τις Μηνιωτοπούλες, περπατούσαν και πήγαιναν στο Περετιέ, τη Βρύση, για να γεμίσουν το κιουμάκι με νερό και για να το πάνε το ηλιοβασίλεμα του ήλιου στο σπίτι της κοπέλας που θα το άνοιγαν την άλλη μέρα. Τα πράγματα δεν ήταν όμως τόσο εύκολα. Ήταν και αυτά τα τζαναμπέτικα τα γόρια. Βάζανε στοιχήματα να χαλάσουν το αμίλητο νερό. Κορίτσια, το νου σας. Μην μιλήσετε. Τι είπα καλέ, μην μιλήσετε. Πίσω στη Βρύστο. Έλα, νομίζω ότι τα καταφέρατε. Μπράβο. Μπράβο σας, κορίτσια. Εκεί λοιπόν το πρωί, στη συνέχεια, γύριζαν τα φιλικά τα σπίτια και μάζευαν τα ριζικά. Λογιών μπικλιμπίδια. Ένα κουμπί, ένα δαχτυλίδι, ένα ματόχαντρο, καρφίτσες, βραχιόλια, σκουλαρίκια, φουκέτες. Όλα αυτά τα μάζευαν σε ένα γιουμάκι. Έτσι, μπράβο, μαζέψτε. Καλά, μπράβο. Και πριν ανάψουν οι αφανοί, ερχόταν στο σπίτι, τα σκέπαζαν χωρίς να μιλούν. Με ένα κόκκινο πανί και με λιγαριές και μετά ακούγονταν το τραγούδι. Όποιο λιγαριά δεν πιάσει, την αγάπη του θα χάσει. Στον ποταμό τσαλιγαριές, σε φίλησα, μα δεν το λες. Και άμα το πεις, θα φας κλωτσιές. Βέβαια, οι μανιές οι γριές εκεί στη γωνιά, γλώσσα δεν βάζαν μέσα. Για να ακούσουμε τι λένε. Δεν ξέρω την ώρα είναι σήμερα. Σάββατο. Μέρα είναι. Πόσο έχει ο μήνας? Θα βλέπω τα παιδιά να πααίνουν και να έρχονται. Λες να είναι του Αγιάννη του Κλείδωνα? Α, τι Γιάννης! Για βρει! Θα πάρεις εσύ να την βάλεις στη σίδα! Θα κάτσει λίγο το στεφάνι! Αχ, πάλι θα μας κάνουν ντουμάνι τα τζαναμπέτικα. Τι ντουμάνι λες εσύ? Καλά, δεν έκλεισες το Παναθήρι. Πάντως σε μένα, μη αρέσει που βλέπω τα παιδιά μας να κάνουν το έτοιμο του Αγιάννη. Όλο μες στη χαρά είναι. Καλά, και πού ξέρω. Αμορφιά, δες νιάτα. Τα κορίτσια μας. Τα μάτια. Και βέβαια ακούγονται τραγούδια. Ρε κόναβες, χαρίς ακούγονται από εκεί τραγούδια. Ναι, ακούω τραγούδια εδώ η χοροδία. Είναι έτοιμη να μας πει άλλα δυο τραγούδια. Με νεξέδες και ζουμπούλια και το δε σε θέλω πια.
βαζάτορα. Βαρέλι κάσα, πανέρι κοφίνι και του λέγανε το βαρέλι για την κάσα, για το θύμιο τον παγάσα. Λένε πως την παραμονή του Αγιανιού, κατά το βράδυ περίπου, ανάβανε φωτιές ο καθένας μπροστά στο σπίτι του. Κάπως έτσι περιγράφουνε στη Σμύρνη την έναρξη του Ευθύμου. Στη μέση του σοκακιού και μπρος στην εξώπορτα του σπιτιού στείνανε τα πράγματα να καούνε. Στην αρχή έβαζαν τα κοφρινοκάλαδα που καιόταν εύκολα και πρώτα απ' όλα καίανε τον μάτι, δηλαδή το μαγιάτικο στεφάνι. Πέρε και γέμιζε η Σμύρνη μ' αφανούς και έβλεπες τσούρματα αγόρια τους νταϊφάδες να πηδάνε τρεχάλα τσαφανή του κάθε σοκακιού. Άιντε αγόρια! Και αμέσως μετά άνδρες και γυναίκες όλοι πηδούσαν τις φωτιές και λέγανε έξω ψήλι και κοργί απ' της Μαλάμος το βρακί. Δυνατά μωρέ, μην τρέπεστε, εγώ φώναξα. Έξω ψήλι και κοργί απ' της Μαλάμος το βρακί. Έξω ψήλι και κοργί απ' της Μαλάμος το βρακί. Έρε και ευχηνίζαν οι χωροί. Έτοιμοι να ξεκινήσουμε και τους χορούς. Από ξένο τόπο και απαλαργινό. Άιντε παιδιά! σου τη χαρίζω και σου τη πουλώ.
Όταν τη χαρίσω θέλω σε εκείνο που αγαπώ. Όταν τη χαρίσω θέλω σε εκείνο που αγαπώ.
γλυκές, Πανούλα μου τι γλυκές, με φωνογράφο και πλάκες, Βαλκανάκι με τους μάγες. Βλέπω και βλέπω αρπεταρικλάκι, πως με γελάσουν στα μαλλιά σου, μου την απολύτησα σαν τα βιάνι μου. Είσαι εσύ το φως μου κι η αναπνοή μου. Ένα βράδυ πάμε στα τσαβάκια να βεθίσουμε με καραφάκια, να χορέψουμε και λατέρνα. Πολιτικό χάσα πηγώ στη φέρμα. Άντε πάμε. Πάμε. Yar Hanyata benim ellidedirem, bastırmam Konyalı'dan başkasına bastırmam yar Konyalım yürü yavrum yürü, aslan yarim yürü. Şimdi buradan geçti kollardan biri, yüzüne bakarsan kaçmak senin. Yar Hanyata benim elindedir hep Irak'ım İçer geçmez benim Irak'ım Yar Konyalım yürü yavrum yürü, aldatırlar seni, vermediler Yar Hanyata benim elindedir hem kavurmam biçim sokaklarda bağırmam yar Konyalım yürü yavrum yürü, aslan yarim yürü. Şimdi buradan geçti kovardan biri,
Yar yar hanyata benim ellidedirem pırasam Yıllar yakşam Konyalıyı harasım Yar Konyalım yürü yavrum yürü destanını sürü Al yanakta duruyor dişlerimin izi Yar hanyata benim ellidedirem bulgurum Konyalı'nın taşlarına vurgunum Yar Konyalım yürüteyim seni Saçalayım güzelim uyutayım seni Yar hanyata benim ellidedirem Irak'ım İçer geçmez benim merakım Yar Konyalım yürü yavrum yürü Aldatırlar seni vermediler beni Yar hanyata benim ellidedirem kavurmam Biçim sokaklarda bağırmam Yar Konya
σταργόντας παντρεύεται και παίρνει προσφυγούλα προς